μετράνε ο ήλιος και η σελήνη, έτσι βαθιά και απέραντη αγάπη μας σας μείνει. Αγάπη μου ευγενική, πρέπει να σ' αφήσω τώρα όπως μ' αφήνει η ζωή. Χτυπά του τέλους η ώρα. Χωρίς εμένα μια νέα ζωή για σένα ξεκινάει. Κι όλος ο κόσμος ο όμορφος θα σε τιμά και θα σε αγαπάει. Με άλλον άντρα θα χαίρεσαι. Σταμάτα. Δεν αντέχω μέσα στην καρδιά μου έρωτα που δεν προδίνει. Σε πιστεύω. Όπως και εσύ πιστεύεις αυτά που λες. Όμως γρήγορα μαραίνονται, στεγνώνουν οι βουλές. Αυτός ο κόσμος δεν κρατά. Νόμος τι είναι να αλλάζει. Αλλάζει η τύχη, αλλάζει ο νους και ο έρωτας πλαγιάζει. Δεν έμαθε κανείς αν ο έρωτας την τύχη κυβερνάει. Κοιμήσου. Το πνεύμα σου ας το βοηθήσει ο ύπνος. Και ας είναι μοναχά αυτός που εμάς τους δυο θα μας χωρίσει. Θέλεις να δηλώσεις. Είσαι βέβαιος πως δεν έχει τίποτε κακό? Όχι! Ναι! Όχι! Ναι! Στα αστεία το κάνουν, στα αστεία δηλητηριάζουν. Όχι! Δεν υπάρχει τίποτε κακό. Το έργο παρουσιάζει ένα έγκλημα που έγινε κάποτε στη Βιέννη, θα δεις, θα καταλάβεις. Είναι ένα έργο απλοϊκό, αλλά με πολύ δόλο. Αυτός είναι ο Λουτσιανός, ο ανιψιός του βασιλιά. Όρμησε τώρα, φωνέ, συγκλινικές, τελείωνε με τις ίδιες πόντες σου. Ξεκίνα, έλα! Σκοράδι, σκοτάδι, νους και χέρι επιδέξιο, το βάμα, το βάμα. Πηχτό, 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 αυτό πρέπει. Και ο χρόνος που συνέφραξε όλα δέθηκαν και από πουθενά κανένας να μην βλέπει. Εσύ κράτοι χορταριών που στην καρδιά της νύχτας μαζευτήκαν, από την εκάτη 3 φορές εμελετήθηκαν και 3 εμπλοκηθήκαν. Αμέσως τώρα με την φριστή, τη μαγική δύναμη μιας αλχημίας μυστικής να σφετεριστείς τη βασιλεία αυτής εδώ της ζωής. Γκονζάλο. Κάισε, η φωτιά ήταν σβηστή. Κύριε μου, τι έπαθες? Να δεις, φώτα, φώτα, φώτα. Οράτιε, 1000 λίρες για ότι είπε το φάβλασμα. Είδα, κύριε. Εκεί, με το δηλητήριο. Είδα, κύριε. Λίγη μουσική, παρακαλώ. Αφού δεν άρεσε στο βασιλιά η κομμωδία αυτή, τότε δεν θα του άρεσε, καθόλου δεν του άρεσε. Πολύ μουσική! Κύριε μου! Δέξτε να ακούσεις τα λίγα μου λόγια. Είναι ολόκληρο έθνος, κύριε. Ο βασιλιάς. Κύριε. Ο βασιλιάς, κύριε, τι? Αποσύρθηκε φοβερά αναστατωμένος. Από το πιωτό. Από το θυμό. Τι, Από πολύ. Η μητέρα σου, η βασίλισσα, με μεγάλη λύπη στην καρδιά της, με έστειλε και ήρθα. Καλώς ήρθες. Σε παρακαλώ, αν μπορείς, δώσε μου μια λογική απάντηση για να την πω στη μητέρα σου. Δεν μπορώ, κύριε. Τι δεν μπορείς, κυρία μου? Να δώσω λογική απάντηση. Πας, διανοητικά. Η μητέρα σου θέλει να σου μιλήσει στην κάμαρά της. Θα υπακούσουμε. Τι άλλο έχεις να πουλήσεις? Κυριέ μου, κάποτε μ' αγαπούσες. Εγώ σ' αγαπώ. Κυριέ μου, γιατί είσαι δυστυχισμένος? Κύριε, δεν έχω καμιά ελπίδα. Σε παρακαλώ, πάρε αυτό, το φλάουτο, παίξε. Κύριε μου, δεν μπορώ. Σε παρακαλώ. Πίστεψέ με, δεν μπορώ. Σε παρακαλώ. Ούτε να το αγγίξω, ξέρω, κύριε μου. Είναι πιο εύκολο και από το να λες ψέματα. Δεν ξέρω να το κρατάω. Όσο λοιπόν εύκολο εμένα με θαρούσες. Νόμιζες πως από μένα μπορούσες να τους πλαγνώσεις από τη σιωπή μου την καρδιά της. Πως εμένα θα με έπαιζες ευκολότερα από κάτω το φλάουτο. Κύριε μου, η βασίλισσα θέλει να σου μιλήσει τώρα. Κοιτάξτε εκεί το σύλλογο εκεί ψηλά. Δεν μοιάζει με καμίλα. Μα την πίστη μου είναι ίδιο με καμίλα. Όχι, θα έλεγαν η φίτσα. Ναι, οι δύο στυράχοι είναι σαν η φίτσα. Μάλλον φάλαινα. Τώρα που το προσέχω, ναι, θα φάλαινα. Αλλά πηγαίνω στη μητέρα μου. Σε λίγο. Σε λίγο. Πάω να της το πω. Σε λίγο. Σε λίγο. Ένας βαθύς λάκκος στο χρόνο. Όλα στα κημητήρια και ακούς να ανοιγοκλίνουν τα βαριά, τα δυσκίνητα βράνια της κόλασης, η αναπνοή της σαν λιμός, μουλίνει,
τον κόσμο όλο. Λοιπόν, το κρύο μου, μονάχα το αίμα το ανοιχτό θα το ζέστηνε. Θα μπορούσα με έργα πικρά, εκτυφλωτικά, να κάνω την ημέρα να προφυλάξει τα μάτια της. Πηγαίνω στη μητέρα μου. Είναι η ώρα της. Κύριε μου, πηγαίνεις στο κόμμα της μητέρας του Πας. Αφαίρεσες τη ζωή από δύο σώματα ενωμένα και τραγούδησες πρόστιχα το άσμασμά του. Τι έκανα! Δεν έχεις ντροπή! Έστω το χρώμα της λαγνία αδούλωτη. Αν μπορείς και επιπολείς έτσι τα κόκαλα μιας μεγάλης γυναίκας, τότε ασκέζεται σαν αρετικιά η νεότητα στη δικιά της την πειρά. Άουλε σώπα! Αρχινάει να φαίνεται η ψυχή μου, τη βλέπω. Έχει μαύρα στίγματα. Βαθιά και ως βαθιά τη σημαδεύουν, δεν θα φύγουν ποτέ πια. Θα είναι πάντα εκεί. Όσο θα βρωμάει το κρεβάτι σου από τον υδρότα που χύνει ο ερωτάς σου. Όσο θα καίγεσαι από τον έκπληρο ερετισμό σου, όσο θα μετράς τους οργασμούς σου σαν γουρούνια. Όχι άλλο! Ελευθερόπλιο, δολοφόνο, δούλος! Τα λόγια σου πέφτουν μαχαιριές στα αυτιά μου. Τίποτα δεν έχει από τον πρώτο σου κύριο, τίποτα! Ζήσουμε καλέ! Ένας υποβασιλέας κακοποιός της εξουσίας, μικρό απατεώνας που στα κρυφά, άρπαξε από το ράφι το πανάκριβο διάδημα του κράτους, το πούτηξε και το έκλειψε στην τσέπη του. Όχι, έλα! Βασιλιάς από άχυρο! Λαμπερίσια αυτή θέλει. Έρχεσαι να με τιμωρήσεις που άρχισα, που δεν εκτέλεσα ακόμα την άδεια εντολή σου. Παραδίνεις τα μάτια σου στο άπαντο. Μιλάς με το κλειστό στόμα του αέρα. Τα μάτια σου γίνονται προς τα έξω σαν ποταμός η ψυχή σου. Αγόρι μου! Βρέξε με κρύα σκέψη τον αναμένο πυρετό σου. Ποιον, τι κοιτάζει? Αυτόν. Μη με κοιτάς! Ξέρεις επάνω σου τόση λύπη που πάει να δικοθεί να πέσει η θέλησή μου και αυτά που έχω να κάνω χλωδιάζουν, αδυνατίζουν, δάκρυα ήταν. Δάκρυα που σε όνειρο τα είδα να γίνονται αίματα. Σε ποιον μιλάς, σε ποιον τα λες αυτά? Σε αυτόν δεν βλέπεις τίποτα εκεί. Βλέπω, τι είναι εκεί? Τίποτε δεν άκουσε. Εμάς άκουσα κι εγώ. Όχι, είναι ο πατέρας που δέστον, φοράει τη στολή του δέστον, περνάει τη φίλη. Ο νους σου τον είδε. Με πανουργία η παρέστηση δίνει σώμα σε ό,τι η φύση αρνήθηκε να δώσει. Έχεις σώμα. Έχεις μείγμα όπως και εγώ. Χτυπάει σαν το δικό σου μέσα του. Όπως και σε εμάς σφίζουν οι αριθμοί του κόσμου. Δεν είναι η παρέστηση. Εξέτασέ με. Από την αρχή όλα θα σου τα ξαναπώ. Ένα προς ένα. Η τρέλα θα σκόρπισε, θα σκάλωνε. Μητέρα! Την αγάπη σου. Μην αλήθεις την ψυχή σου με φάρμακο που ανακουφίζει ότι αυτά δεν είναι η ατιμία σου, είναι η τρέλα μου. Μετανόησε. Αποτάξου. Μη θυμώνεις που είμαι αθώος σε τέτοιους παράνομους εχθρικούς καιρούς. Άμλετ, την καρδιά μου τη σπάς τα δυο. Απόψε, μην πας στο κρεβάτι του θείου μου. Το σπίτι σου την ανάρετη αφού δεν είσαι. Μην πας. Πιο εύκολα δεν θα πας την άλλη φορά και πιο εύκολα την επόμενη. Κι όσο για αυτό τον Κύριο ειλικρινά μετανοώ. Όταν θα έρθει η ώρα θα τον τιμήσω και θα απολογηθώ. Ο θάνατός του μου ανήκει. Είμαι κακός γιατί είμαι καλός. Κακή αρχή για το κακό τέλος που έρχεται, μητέρα. Κάτι ακόμη. Τι ακόμα να κάνω? Να πας στο κρεβάτι του. Να σε στριμώξει ακόμα μια φορά ο παραγεμισμένος βασιλιάς. Να σου παϊδεύει τα αυτιά, να σε φυλάει με ρεψίματα. Με τα πρισμένα του δάχτυλα να σου πατήσει την κοιλιά και εσύ λαχανιάζοντας να του τα ξεράσεις όλα. Ότι δεν είμαι τρελός. Ότι παριστάνω τον τρελό. Αν τα λόγια είναι ανάσες, πίστεψέ με, αν τα λόγια είναι ανάσες και οι ανάσες είναι ζωή, εγώ δεν έχω ζωή να δώσω στα λόγια σου για να ανασένουν. Μητέρα, ανέβα στη στέγη. Άνοιξε ορθά άνοιξε τη φωλιά, να φύγουν, να πετάξουν όλα τα πουλιά και ύστερα πήδα κάτω.
στα σκατά. Καληνύχτα, μητέρα. Γιατρόνι. Πού είναι ο γιος σου? Τι είδα αυτή τη νύχτα? Τι είναι? Ο Άμλετ. Να μένεται σαν τη θάλασσα που παραβγαίνει τον άνεμο ξεσπώντας όταν άκουσε το τύλιγμα μιας πτυχής σε ένα χαλί του τείχου, φωνάζοντας ποντικός με θολωμένη αντίληψη, σκότωσε τον άμυρο Πολώνιο που κρυβόταν. Άδικο! Αν τύχαινε να είναι εκεί θα σκότωνε εμένα. Η τρέλα του πληθαίνει, πυκνώνει τους κινδύνους για όλους μας. Πώς να λογοδοτήσεις για ένα τέτοιο ματωμένο θάνατο, γιατί εγώ πρέπει να λογοδοτήσω. Εγώ έπρεπε να προνοήσω να γίνει ακίνδυνος, να απομονωθεί ο άρρωστος, ο δυστυχισμένος γιος μου. Πού είναι τώρα? Κλαίει για ό,τι έκανε. Η λύπη του αυτή σαν ριάκι αυνό μέταλλο λάμπει ανάμεσα στις μαύρες σκοριές της ψυχής του. Έλα μαζί μου. Θα είναι κιόλας το πλοίο πριν ο ήλιος αγγίξει με το φως του ταυνά. Και αυτή την άθλια πράξη, με το βασιλικό μας μεγαλείο θα την εξευγενήσουμε. Με τρόπο επιδέξιο θα δικαιολογήσουμε. Γίγανσεν! Ο Άμλετ τρελάθηκε, σκότωσε τον Πολώνιο. Ψάξτε, βρείτε τον και μεταφέρτε το σώμα στο παρεκκλήσι. Διαστείτε! Γετρούδη, εδώ μαζί μου. Θα προλάβουμε. Ο Θεός τον πήρε και βγήκαν στα νυχτά. Θα προσεύχομαι στο Θεό για όλους σας. Ο Θεός να σας λυπηθεί. Θεέ, εσύ τα βλέπεις όλα αυτά. Έλα μαζί μου. Άρα είναι για σένα, την υγειά σου, δώσ' του να βγει. Να τελειώσει πρώτα ο γύρος. Αγκάρ, κύριε. Αγκάρ, κύριε. Χτύπημα. Δεύτερο το δέχομαι. Άμλετ, πάρε το μαντίλι μου, σκούπισε τον ιδρώτα σου. Αγκάρ, κύριε. Αγκάρ, κύριε. Η βασίλισσα, Άμλετ, δες. Η βασίλισσα πίνει για τον Άμλετ. Άσε με να σκουπίσω εγώ το μέτωπό σου. Τώρα θα χτυπήσω. Θα μπορέσεις. Η ψυχή μου σαν να κρατάει το χέρι μου. Αγκάρ, κύριε. Αγκάρ, κύριε. Τίποτα κανένας. Το τρίτο. Η βασίλισσα, βοήθεια, η βασίλισσα. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Αιμορραγούν και οι δύο. Μ' άκουσε. Έκλεισε. Η ίδια μου η παγίδα. Η προδοσία μου ήταν δική. Με πρόδωσε. Η βασίλισσα τι έπαθε? Υποψήφισε βλέποντας όλα αυτά τα αίματα. Όχι, όχι. Το κρασί. Το κρασί, αγαπημένο μου Άμλετ. Είχε δηλητήριο. Πίσω την πόρτα! Να μην φύγει η προδοσία! Δεν θα φύγει. Εδώ είναι, Άμλετ. Άκουσέ την. Δολοφονήθηκες, Άμλετ. Πεθαίνεις. Κρατάς στο χέρι σου το εργαλείο της προδοσίας. Μητερό. Δηλητηριασμένο. Ο βασιλιάς τα έκανε όλα. Μητερό, δηλητηριασμένο, τρύπα λοιπόν φάρμα.
Φάρμακωσε. Δεν πέθανε ακόμα ζωντανός, είμαι πληγωμένος μόνο. Καταραμένε, αιμομίχτη. Έλα, πιες καταραμένε, θα είναι κατάπιε το μαργαριτάρι σου. Πέθανε λοιπόν με το πιο σεμνό, το πιο θαμπό θάνατο. Τραβά, να βρεις τίποτα. Δικαιοσύνη. Άμε. Θα συγχωρήσει ο ένας τον άλλον. Μακριά από μένα ο θάνατος. Μακριά από σένα ο θάνατος. Και του πατέρα μου. Οράτσιε, πεθαίνω. Στο καλό μου και το συνήσω, πεθαίνω. Οράτσιε. Αν μ' αγάπησες, πάρε με στη ζωή σου και σώσεις ολόκληρο τον αδιάφορο κόσμο. Το όνομά μου με λένε Άμλετ. Ο νεαρός Φορτεμπράς γυρίζει από την Πολωνία νικητής. Εσύ μου σκοπιλιάζεις σαν τους τυφλούς προφήτες. Βλέπω τον Φορτεμπράς να στρέφεται βασιλιάς. Να σε έχει και τη δική μου, την ετοιμοθάνατη ψήφο μου, να του πεις ότι του την δίνω κι όσα έγιναν. Να του τα πεις, μονάχα αυτά που έγιναν. Τα άλλα είναι σιωπή. Ήρθα να δω το θέαμα. Αυτό είναι. Δες, ακίνητο απδομένο παντού. Δεν ανασένει σαν να περιμένει να το δούμε. Θάνατε υπερήφανε. Με πρίγκιπες. Θα γεμίσει τις αιώνιες πηγές σου με αίματα βασιλέων. Αργήσαμε να έρθουμε από την Αγγλία. Ποιος θα μας ακούσει να του πούμε πως η εντολή εκτελέστηκε. Ο Ρόζεγκρατ και ο Γκίλντεστερ πέθανε. Πείτε να υψωθούν αυτά τα σώματα και τότε εγώ θα αρχίσω να μιλάω. Να λέω για έρωτες και για αίματα. Για βίες που στρέβλωσαν τη φύση, δίκες που έσπισε η μοίρα. Για λάθη του θανάτου. Για δυστυχίες που έχασαν τον δρόμο τους. Για όλα αυτά εγώ θα μιλήσω. Όλα έγιναν για να τα πω εγώ. Κι εγώ δεν πένθος θα δεχτώ την αγαθή μου μοίρα. Όρθιος αξιώνω αυτό που δικαιούμαι. Δεν ξεχνάω τα δικαιώματα που έχω. Σε αυτό το νικημένο βασίλειο που δεν το νίκησα εγώ. Τον Άμλετ σηκώσα από όλους πιο ψηλά. Ήταν πρίγκιπας. Αλλά το όνομά του θα επικρατήσει όσο κανενός βασιλιάς στον κόσμο. Αυτοί οι πρίγκιπες πεθαίνουν από τη σκοτεινή τους δόξα. Νικώντας χάνονται σε αμίλητες μάχες ενός πολέμου. Που ποτέ δεν φτάνουν ως εμάς. Ας χειδέψουμε αυτό το δράκο. Καληνύχτα γλυκέ πρίγκιπα. Με τα πλατιά φτερά τους οι άγγελοι να σκεπάσουν. Να φυλάγουν τη σιωπή σου. Όμως πρέπει να βιαστούμε. Τα πνεύματα των ανθρώπων είναι αγριεμένα. Έρχονται φοβερά πράγματα για τον κόσμο. Προτιμάει να ζει ρημάζοντας μέσα από τον χρόνο. Να τον αδικεί ο ισχυρός, να το συντρίβει ο ετυρμένος, να ερωτεύεται, να εκλιπαρεί τον αδιάφορο, να ανέχεται την ύβρη της εξουσίας, την ίστα του νόμου, να νικάει ο ανάξιος τον άξιο. Η αξία του η ίδια τον έχει από πριν νικήσει. Ποιος θα άντεχε να κουβαλάει το ασήκωτο βάρος της ζωής, να σέρνεται, να ερημώνει, να στραγγίζει υδρότας η ψυχή του, αν δεν ήταν ο τρόμος. Γι' αυτό στέκεται εκεί που αρχίζει ο θάνατος,
σε αυτή την άγνωστη γη που μακριά κανείς ποτέ δεν είναι. Και εκείνοι που ξεκίνησαν και φύγαν, ποτέ δεν ξαναφάνηκαν στην πύλη. Ο φόβος ταράζει τη θέληση και θέλεις να είναι ο εχθρός σου γνώριμος, παρά να δεις να έρχεται κατά πάνω σου το αγνώριστο. Η συνείδηση μας κάνει όμως δήλωση. Η φύση δεν της έδωσε μια λειτουργία θανάτου. Δεν έχει όργανο για το άγνωστο. Άστραψε η απόφαση και αμέσως τη σβήνει, τη θαμπώνει η υγρασία της σκέψης. Και τα έργα τα μεγάλα... Επειγόντως σας καλέσαμε γιατί είναι ανάγκη. Ίσως έχετε κιόλας ακούσει για τη μεταμόρφωση του Άμλετ. Δεν πάει ο νους μου πουθενά παρά στο θάνατο του πατέρα του. Παρακαλώ εσάς τους δύο που μαζί του μεγαλώσατε, μείνετε λίγο καιρό κοντά του. Πάρτε τον μαζί σας, πηγαίνετε τον σε γιορτές, εξετάστε τον με προσοχή. Βρείτε την άγνωστη πηγή. Καλή κύριε. Συχνά μας έλεγε για σας. Μια λύπη βαθιά κοίταζε μέσα από τα μάτια του και σαν να τον είχε στείλει η κόλαση για να την περιγράψει εκεί μπροστά μου. Ερχόταν, μ' ακουμπούσε. Τρελός από τον έρωτα για σένα. Κύριε μου, δεν ξέρω. Φοβάμαι ναι. Τι είπε? Με τράβηξε από το χέρι, με έστριξε πάνω του δυνατά, απότομα ύστερα αποτραβήχτηκε. Με κράτησε μακριά με τεντωμένα το χέρι και με το άλλο σαν να προστάτευε το μέτωπό του από μια σκέψη. Συνέχεια και επίμονα και σκεφτικά κοιτούσε το πρόσωπό μου, σαν να το χάραζε αργά με λεπτομέρειες στη ρίζα του βλέμματός του συνέχεια. Πολλή ώρα. Ύστερα τίναξε το χέρι μου σαν να του δόριζε μια κίνηση. Και έγινε το κεφάλι και πάλι το ξανασήκωσε 3 φορές. Πού με πας? Μίλησε! Δεν προχωράω άλλο! Άκου. Ακούω. Έρχεται πάλι η ώρα να γυρίσω εκεί από όπου ήρθα. Από το μαρτύριο του σκοταδιού. Στην τριμερή πνοή. Μη λυπάσαι, μόνο άκου. Ακούω. Να με εκδικηθείς. Τι? Να με εκδικηθείς γιατί με σκότωσαν. Σε σκότωσαν! Με φόνο άδικο. Λέγε γρήγορα. Για να σκοτώσω γρήγορα κι εγώ να έχει ο πόνος μου ορμή σαν να ήταν έρωτας. Άκουσέ με. Ακούω. Είπαν πως πέθανα από δάκωμα φιδιού την ώρα που κοιμόμουν εκεί στο κήπο. Με αυτό το ψέμα έφραξαν τα αυτιά όλης της Δανίας και το στόμα της. Όμως εσύ πρέπει να ξέρεις ότι το φίδι που δάγκασε τον πατέρα σου πήρε μετά και φόρεσε το στέμμα του. Βαθιά μου αυτό το ήξερα από πάντα. Ο θείος μου. Κακόργος. Αιμομύχτης παρέσυρε με δόλο στη βλάσφημη που ασέλγε την πεντακάθαρη βασίλισσα. Όσο δικιά μου τη θάρρωσα, Άμλετ. Πως ξέπεσε από μένα να περάσει σε αυτόν το ερπετό. Την ώρα που με έπαιρνε ο ύπνος, ο θείος σου παραφύλαγε, έκλεψε τη ζωή μου. Στο αυτί μου έσταξε απόσταγμα πορταριού έδειγμα λέπρας, που σκόρπισε παντού εντός μου, όλο το αίμα μου χάλασε, έκοψε. Αυτά μου προξένησε το χέρι του αδελφού μου. Άμλετ, καθάρισε τη βασιλική κήτη της Δανίας από την ακολασία και την ομιξία.